Και όλα τα σχόλιά σας και τα αστεία σας είναι ένα παιχνίδι σας απέναντι στη ρουτίνα. Για μικρή ανόητη ξέρεις πολλά, ομολόγω. Εκείνο όμως που δεν ήξερα είναι ότι σας αγαπάω κι εγώ. Παρακαλώ. Ήξερα ότι σας θαυμάζω για τον τρόπο που μεγαλώσατε τα παιδιά σας, τον τρόπο με τον οποίο αγαπάτε τον κύριο Μενέλαο, την τέχνη σας, την ουσιαστική αγάπη σας για όλους. Αντωνία, έχεις πει. Και για το χιούμορ σας ακόμα, που πολλές φορές σκεπάζει την ανασφάλειά σας. Αλλά ότι σας αγαπάω εγώ δεν το ήξερα. Αν μ' αγαπούσες, δεν θα ήθελες να ταξιδέψω ξεβαμένη. Θα μου λείψουν τα πάντα. Το βλέμμα σας στις ανοησίες μου, τα κρυφά χαμόγελά σας στις χαρές μου, ακόμα και τα κυριακάτικα τραπέζια που αν δεν έφερνα τόστα από το σπίτι μου έμεναν νηστικοί. Πώς να πω εγώ τώρα ότι είχες άδικο.